Μάριε! Σήκω, Μάριε. Έχουμε αργήσει. Έρχεται. Χρόνια πολλά, αγόρι μου. Κάνε γρήγορα, Μάριε. Πρέπει να ετοιμάσουμε τη γιορτή σου. Να είσαι ευγενικός με το θείο σου, Μάριε. Εντάξει, αγόρι μου. Μισό λεπτό. Κατεβαίνω κάτω. Χαμήλωσε το, Μάριε. Μάριε! Ναι. Ναι, έλα, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εμείς εδώ είμαστε, περιμένουμε. Στο 45, ναι. Δεύτερος. Ναι, ναι. Εντάξει, Γιώργο. Εντάξει, ναι, ναι. Κλείς το, Μάριε. Είναι δίπλο ο θείος σου. Παρκάρει. Ήρθε, Μάριε. Συγχώρη μου. Ήρθε. Καλώς τους. Να το χαίρεσαι, Νίκη. Να τον χαιρόμαστε. Χρόνια πολλά, γορίνα. Ευχαριστώ. Από εδώ, το Λενάκι. Χαίρομαι πολύ, Λένα. Χάρηκα, κορίτσι μου. Εγώ είμαι η Νίκη και ο Μάριος. Μάριε, δώσε το χέρι σου στη Λένα. Ελάτε, ελάτε. Περάστε. Καθίστε. Τι θα πιείτε? Λενάκι, κρασί. Όχι, ευχαριστώ. Τι, τίποτα. Πρώτη φορά στο σπίτι μας. Όχι, δεν θέλω κάτι, ευχαριστώ. Ένα ουσκάκι φέρε, Νίκη, με λίγο πάγο. Κρασί και μπύρα έχω, Γιώργο. Ναι, Νίκη, αυτό το ξέρεις. Την τρέλα μου. Καλά, δεν είναι τίποτα. Κατεβαίνω ένα λεπτό. Άστο, Νίκη. Μα από κάτω είναι η κάβα. Τι πάστο. Άλλωστε, δεν μας πάρει και πολύ, Για λέγε ρε Μάριε, πώς πήγε το σχολείο σήμερα. Σάββατο είναι, Γιώργο. Δεν είχε σήμερα. Τα σχολεία είναι κλειστά. Τι τάξη πάει? Γυμνάσιο. Μάρια. Πάει σε ειδικό σχολείο, ρε Λένα, ξέρεις. Λοιπόν. Να το χαίρεσαι, Νίκη. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Μάρια, πες ευχαριστώ στο θείο σου. Ευχαριστώ. Να πάρεις τον Μάριο τη δώρο γουστάρι. Αγορίνα, τι θες να σου πάρει η μαμά. Το Σούπερμαν. Τι. Το Σούπερμαν. Του αρέσει πολύ ο Σούπερμαν. Μπράβο, αγόρι μου. Ωραίος τύπος ο Σούπερμαν. Και εμένα μου αρέσει ο Σούπερμαν. Ναι. Μπράβο και σε σένα, Λένα. Χαίρεσαι, Μάριε. Χαίρεσαι που ήρθε ο θείος σου, Είδες. Χάρηκε που ήρθες, Γιώργο, να άρχισε πιο συχνά να μας βλέπεις. Ναι, θα έρχομαι. Τα νέα σου, Γιώργο. Καλά, καλά. Τρέχω και δεν φτάνω, πολλή δουλειά. Ναι, και εγώ τα ίδια. Από τον άλλο μήνα θα έχω άλλα 2 σπίτια. Γιώργο,
Αν ακούσεις κάτι και εσύ κοπέλα μου, είσαι καλά? Ναι, ναι. Συγγνώμη κιόλας για το θάρρος, αλλά αν ακούσεις κάποιον να ψάχνει η γυναίκα που καθαρίζει σπίτια, πες το σε παρακαλώ στο Γιώργο. Ναι, ναι, φυσικά. Μπορώ να έχω λίγο χαρτί. Ναι, βέβαια. Η αλήθεια είναι πως δυσκολευόμαστε τώρα τελευταία. Έχουμε μείνει και μόνοι με τον Μάριο. Σπάραξε ο πατέρας του. Μεγάλο λαμόγιο. Ναι, ναι, βέβαια, κυρία Νίκη. Αν ακούσω κάτι θα το πω μέσα στο Γιώργο. Να είσαι καλά, κοπέλα μου. Να είσαι καλά. Πάω να φέρω την τούρτα. Πού με έφερες, Γιώργο? Τι έπαθα τα μάτια σου. Μυρίζει κατουρλίλα εδώ μέσα, θα κάτσουμε πολύ. Όχι, ηρέμησε. Σε λίγο φεύγουμε. Έχω κι εγώ ένα μακρινό ξάδερφο που είναι έτσι καθυστερημένο. Μισού τύχη είναι. Να ζήσεις, Μάριε, Και χρόνια πολλά, Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. παντού να σκορπίζεις, της νιώτης το φως και όλοι να λένε να... Έλα, Τάκης. Φτάσατε, Όχι ρε, στον δρόμο είμαστε. Έμπλεξα στην κίνηση. Όχι ρε, το πολύ σε 10 είμαστε εκεί. Μπες μέσα και παράγγειλε ό,τι μπουκαλάκι γουστάρεις. Ό,τι γουστάρεις λέμε ρε, όλα για πάρτι από μένα σήμερα. Α, παράγγειλε και ένα μπουκαλάκι κρασί για το Λενάκι, ναι, ρε, τη φοιτήτρια. Άντε. Τα λέμε σε λίγο. Σήκω, Λένα, έχουμε αργήσει. Άντε Μαρία, κάνε μια ευχή και σβήστο. Σβήστο, αγόρι μου. Έλα ρε Μαρία, σβήστο. Χρόνια πολλά, αγορίνα. Να το χαίρεσαι, Νίκη, άντε και του χρόνου. Σήκω, Λένα. Μείνετε λίγο ακόμα για το Μάριο. Θα χαρεί να φάμε όλοι μαζί την τούρτα. Έχουμε ετοιμάσει και πράγματα. Κάναμε ετοιμασίες. Μάριε. Τι ετοιμασίες κάνατε, ρε Νίκη, έλα τώρα. Να φάμε τουλάχιστον όλοι μαζί την τούρτα. Νίκη, δεν θα το ξαναπώ. Μας περιμένουν. Για σένα τα κάναμε όλα αυτά, Γιώργο. Για σένα τα ετοιμάσαμε. Τι ετοιμάσατε, ρε Νίκη. Με κοροϊδεύεις. Τι εννοείς? Τι εννοώ, ρε Νίκη. Τι εννοώ. Έλα τώρα, μη λέμε πολλά. Το σπίτι βρωμάει. Τι? Αυτό που άκουσες. Το σπίτι σκυλοβρωμάει. Μάρια, αγάπη μου, σε παρακαλώ πήγαινε μέσα να παίξεις με το παιχνίδι σου. Θέλω να μιλήσω με το θείο σου. Γιώργο, το σπίτι είναι μια χαρά. Μια χαρά, Εντάξει. Πες ότι εγώ είμαι περίεργος, οκ. Να ρωτήσουμε τότε και τη Λένα, Λένα, αγάπη μου, πώς φαίνεται το σπίτι. Ρε Γιώργο. Έλα τώρα, Λένα, γιατί έχουμε αργήσει. Σε ρώτησα πώς φαίνεται το σπίτι της αδερφής μου. Γουστάρεις, νιώθεις άνετα, απλό είναι. Σου μυρίζει κάτι άσχημα, κοπέλα μου. Ναι, έχω αλλεργία στα μάτια. Το σπίτι σας μυρίζει τσίσα. Κατρουλίλα βρωμάει. Γαμήθηκαν τα μάτια της. Εντάξει, δούλευε ρε Γιώργο. Δεν πρόλαβα να σου φωκαρίσω. Κάτσε ρε Νίκη, γιατί θα τελειώσουμε τελείως εδώ μέσα. Με πήρες τηλέφωνο να έρθω εδώ για το γιο σου, Εδώ είμαι. Με βλέπεις, είμαι απέναντί σου. Σου αφιερώνω χρόνο ενώ με περιμένουνε. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά σου εξηγήθηκα και εντάξει. Όχι, σου εξηγήθηκα πολύ εντάξει. Εσύ τότε γιατί με υποδέχεις αυτό τα κούδια. Σε ρωτάω ρε Νίκη. Δεν αξίζω καλύτερης μεταχείρισης. Άρχισε το λεωφορείο. Ψέμα! Σ' ακούει ο ξένος κόσμος. Και καλά εγώ. Πες ότι εμείς οι δύο έχουμε μία οικειότητα μεταξύ μας. Οκ. Είμαστε αδέρφια. Αυτό το κοριτσάκι εδώ πέρα, τι σου φταίει να μην δεις τα σκατά σας, Σε ρωτάω. Συγγνώμη. Όχι το συγγνώμη σε μένα, Νίκη. Στη Λένα πες του. Συγγνώμη, κοπέλα μου. Καλείς κόσμο στο σπίτι σου, Νίκη. Οφείλεις να είναι καθαρό και όχι μπουρδέλο. Σήκω ρε, Λένα. Και μεταξύ μας, δεν είδα να καλέσει κανέναν άλλον εδώ μέσα. Ήξερες τι έκανες. Γιατί πληρώνω εγώ που σας παράτσω μαλάκας. Φύγε. Τι είπες? Είπα φύγε. Πάρε τα χρήματά σου και να μην ξαναπατήσεις στο σπίτι μας.